πολλά τα θέματα, αλλά ας αρχίσουμε από την επικαιρότητα. Ότι δηλαδή περιμέναμε όλη την Ανάσταση του Θεανθρώπου για να γίνει και η Ανάσταση της οικονομίας της χώρας. Το περιμέναμε όλο το χειμώνα γιατί το επανελάβαμε από το Πρωθυπουργός αυτό. Ότι μαζί με την Ανάσταση θα δείτε και την Ανάσταση της οικονομίας. Και τη μεν Ανάσταση του Θεανθρώπου να τη ζήσουμε σε μερικά 24 ώρα, αλλά η κατάσταση της οικονομίας είναι θολό τοπίο. Και είναι θολό τοπίο διότι περιμέναμε την περασμένη εβδομάδα να κλείσει όλη η ιστορία, είπαν ότι θα έκλεινε αυτή τη εβδομάδα, είπαν ότι θα έκλεινε τη Μεγάλη Πέμπτη, αλλά τη Μεγάλη Πέμπτη αύριο δηλαδή που είναι η Σταύρωση, ουσιαστικά ζούμε το δράμα της χώρας, τη Σταύρωση της χώρας. Και ζούμε τη Σταύρωση της χώρας διότι από το Γενάρη πέρσι, το 2015, η χώρα βρίσκεται σε μια διαρκή διαπραγμάτευση. Αυτή όμως η διαρκή διαπραγμάτευση έχει συνέχεια ήττες. Δεν μπορώ να καταλάβω μια διαπραγμάτευση που οδηγεί σε αλλεπάλληλες ήττες. Ήττα το καλοκαίρι, γιατί τότε υπήρχε θέμα τι θα γίνει εάν δεν ψήφιζε η αντιπολίτευση, οπότε η Ελλάδα θα αποχαιρετούσε το ευρώ και την ευρωζώνη, και αφού εψήφισε η αντιπολίτευση για να σώσει την Ελλάδα και όχι την κυβέρνηση, χωρίς να γνωρίζει τι ακριβώς είχε υπογράψει ο Πρωθυπουργός, κανένας δεν ήξερε, μετά μάθαμε ότι είναι συνυπεύθυνη η αντιπολίτευση γιατί εψήφισε. Αυτά τα πράγματα τα παράλογα, τα ανεδαφικά, δεν μπορεί να τα φανταστεί κανένας ανθρώπινος εγκέφαλος, τα ζούμε. Είναι υπεύθυνη γιατί ψήφισε για να μην αποκλειστεί η Ελλάδα από το ευρώ και την ευρωζώνη, γιατί θα ήταν καταστροφή, διότι ουσιαστικά θα υπήρχε το η χρεοκοπία της χώρας. Είναι συνυπεύθυνη για κάτι που δεν το διαπραγματεύτηκε και για κάτι που δεν ήξερε καν τι ψήφιζε εκείνο το βράδυ. Ψηφίσαμε συνειδητά για να μην καταστραφεί η χώρα εκείνο το βράδυ. Τίποτα άλλο. Και συνεχεία άρχισε μια διαπραγμάτευση, στην οποία πάλι δεν συμμετέχει η αντιπολίτευση. Και ακούμε όλα αυτά με αποκορύφωμα την Ανάσταση της οικονομίας στο Πάσχα. Το αποκορύφωμα. Και ερχόμαστε στο Πάσχα και εγώ ενώπιό σας, χωρίς να κάνω αντιπολίτευση, καμία αντιπολίτευση, περιγράφω απλώς τα γεγονότα. Και βεβαίως, εάν θέλετε επί του θέματος αυτού, να κάνουμε ερωτήσεις και συζήτηση, ευχαριστώ. Να ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Θέλει να πει κάτι η κυρία Μανώ. Θα ήθελα να ευχαριστήσω καταρχήν όλους σας για την παρουσία σας και να ευχηθώ και εγώ σε όλους καλή Ανάσταση. Είναι εξαιρετικά σημαντικό το γεγονός ότι η Δημοκρατική Συμπαράταξη σήμερα μπαίνει σε μια διαδικασία συσπήρωσης του κόσμου. Θεωρούμε ότι η κυβέρνηση συγκεκριμένη μόνο με ψέματα, δυστυχώς αυτό είναι μια διαπίστωση που κάναμε, κανένας δεν το ευχόταν από την αρχή. Μόνο με ψέματα λοιπόν πήρε τις προηγούμενες εκλογές. Θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή δεν νομιμοποιείται πλέον στο να παίρνει τόσο σημαντικές αποφάσεις για τον ελληνικό λαό και να τον οδηγεί δεδομένα σε μια απελπισία. Και θεωρούμε ότι αυτή τη στιγμή εμείς είμαστε εδώ και είμαστε ανοιχτοί σε ένα διάλογο με τον κόσμο, έτσι ώστε να ακούσουμε ό,τι προτάσεις έχει σκοπό να κάνει, να μπορέσουμε να φτιάξουμε ένα διαφορετικό πρόγραμμα, βασισμένο βέβαια στο γεγονός ότι η Ελλάδα περνάει κρίση και ήμασταν οι πρώτοι που κληθήκαμε να την αντιμετωπίσουμε και ως ΠΑΣΟΚ ακούσαμε τα απίστευτα από το λαό. Αποδεικνύεται ότι δεν είχαμε άδικο τότε. Θεωρούμε λοιπόν ότι σήμερα είμαστε σε θέση, έχουμε την τεχνογνωσία, έχουμε τους ανθρώπους, τους έμπειρους και μπορούμε να αντιμετωπίσουμε πολύ διαφορετικά, λέγοντας μόνο αλήθειες στον κόσμο, έτσι ώστε κάποια στιγμή η Ελλάδα να μπορέσει να ξεφύγει από αυτή τη δύναμη.